Θεατές, κάτι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, μαζί μας σήμερα είναι η εταιρεία Just Toys με τα προϊόντα Make It Real. Και αυτά είναι προϊόντα που τα γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Έχουμε στο σπίτι σχεδόν τα πάντα. Βέβαια, έχουμε και κάποια καινούργια προϊόντα που τώρα τα είδα πρώτη φορά και κατευθείαν σκέφτηκα, αυτό δεν το έχω πάρει. Λοιπόν, θέλω να σας πω έτσι, γενικά πρώτα να μιλήσουμε, ότι έχει μεγάλη έτσι γκάμα προϊόντων. Έχει κοσμήματα που τα παιδάκια σας φτιάχνουν δικά του σετ με χάντρες, αλυσίδες, αξεσουάρ. Θα σας τα δείξω όλα και μεταγιών. Έχουν προϊόντα ομορφιάς, δημιουργούν δηλαδή το δικό τους έτσι σαλόνι ομορφιάς και φτιάχνουν τα νυχάκια τους έτσι. Έχει νεσεσέρ, καλλιτικά αξεσουάρ. Προϊόντα διακόσμησης για να φτιάξουν τις δημιουργίες και να στολίσουν τα παιδάκια σας στο δωμάτιό τους και προϊόντα μόδας για να δημιουργούν τα δικά τους σχέδια μόδας. Έχει sketchbooks με stencils, αυτοκόλλητα και οδηγό σχεδίασης. Αυτά είναι τα γενικά, τώρα θα σας δείξω συγκεκριμένα. Καταρχάς να σας πω, εγώ έχω πάρει τις χάντρες, όλα αυτά που φτιάχνεις τα κοσμήματα, γιατί φτιάχνεις έτσι δημιουργίες, χειροτεχνίες, πάρα πολύ ωραία πράγματα. Που, παιδί μου, αυτά, πώς να σου το πω. Λέμε για τη λεπτή κινητικότητα των παιδιών, ότι θέλουμε να την αναπτύξουμε. Αυτή τη λεπτή κινητικότητα λοιπόν την αναπτύξεις πάρα πολύ με αυτά εδώ. Φτιάχνεις δικά σου φραγιολάκια, έχει μέσα χαντρούλες και ό,τι χρειάζεται για να φτιάξεις με δικά σου χρώματα. Το παιδί φαντάζεται, αυτό θες να αναπτύξεις το παιδί, την φαντασία, να μπαίνει στη διαδικασία να σκέφτεται μόνο τι μπορεί να φτιάξει δώρο για τις φίλες, για τη μαμά, για τον μπαμπά. Θέλω να σου δείξω, είναι εδώ αυτά τα προϊόντα μακιγιάζ που έχει μέσα έτσι που φτιάχνουμε και εμείς τα νυχάκια μας. Μου λέει η μικρούλα μου, μαμά, θέλω να μου κάνεις face painting, παφόμαστε, φτιάχνουμε κάθε φορά, μπαίνουμε έτσι σε ρόλους, είτε τη φτιάχνω είτε με φτιάχνει. Έχω και το sketchbook. Δες εδώ, μπορείς με αυτό εδώ να καθίσει το παιδί να ζωγραφίσει και να φτιάξει ό,τι συνδυασμούς θέλει. Αν της αρέσει η μόδα και έχεις δει τώρα ότι της έχει μπει το μικρόβιο, μπαίνει και φτιάχνει δικά της σύνολα με δικά της χρωματάκια και έχει και αυτοκόλλητα και μπορείς να κάνεις, όπως σου είπα και πριν, και πράγματα για το δωμάτιο για παράδειγμα, όπως αυτό εδώ το μαξιλάρι που μπορεί να στο φτιάξει, να στο σχεδιάσει όπως ακριβώς θέλει και όπως ακριβώς το φαντάζεται. Είτε, έλα εδώ μαζί μου να σου δείξω, και αυτό θα το πάρω από εδώ. Εδώ για παράδειγμα είναι αυτή εδώ η τσάντα, την οποία πάλι μπορείς να τη στολίσεις όπως θέλεις. Έχει ό,τι χρειάζεται το παιδί για να βάλει πάνω σε αυτήν εδώ την τζαντούλα και να τη φτιάξει όπως θέλει. Και νομίζω ότι είναι ένα υπέροχο δώρο τώρα για τις γιορτές, να το πάρεις εσύ στο παιδί και μετά το παιδί στη συνέχεια να το κάνει δώρο σε σένα. Να το φτιάξει έτσι όπως το φαντάζεται. Και φυσικά και εμείς θα κάνουμε δώρο έτσι παρέα με την Just Toys σε εσάς. 5 τυχεροί θα πάρουν από ένα προϊόν της κατηγορίας Jewelry και από ένα προϊόν της κατηγορίας Beauty. Με πάρα πολύ αγάπη από εμάς για σας. Θα μπείτε στο Instagram της εκπομπής, θα ακολουθήσετε όλα τα βήματα και θα πάρετε αυτά τα υπέροχα προϊόντα Make It Real από Just Toys. Έρχεται η Άση Μπίλιο που την περιμένουμε πώς και πώς, ντε, για τις προβλέψεις. Επιτέλους γύρισε στην Τερένια να είναι σε πολύ λίγο. Άση Μπίλιο στην παρέα μας.